Τώρα βγάζω. Πίνει πόντα. Ως τα πόδια μου έπουσε. Α, το θα πουλήσω λίγο το αυτό. Η μαμά σου τι λέει για το φυτό. Δεν νομίζω ότι έχει καταλάβει ακόμα. Όταν θα δει κομμάτια να λέει. Βρε βλαμμένο ότι σταμάτησες όταν είσαι γαμοκαδάκι. Κάτσε, θα αρχίσει. Βλέπει τη λάστρα και σκέφτεται. Αυτό κάποια στιγμή το πήδαμε. Σκέφτεται. Πάνω από το κορμάκι φόντος. Πάλι απλώς, Άντε δεν ανοίξα. Τώρα είναι ήρεμο όμως, σχετικά. Αυτό είναι το ηρεμό του τέλος πάντων. Εντάξει, σταμάτω το βίντεο τώρα. Το βγάζουμε